περάσουμε το σετ ρομποτικής, το S1, το οποίο είναι ένα kit προγραμματισμού στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Έχει μοιραστεί στα σχολεία της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης και περιλαμβάνει έναν μικροελεγκτή βασισμένο σε Arduino, ο οποίος είναι ειδικά σχεδιασμένος για απλή χρήση plug and play από μαθητές. Έχει περιλαμβάνει 2 σετ ηλεκτρονικών συσκευών εισόδου-εξόδου, περιλαμβάνει καλώδια για τη σύνδεση του ελεγκτή με τις ηλεκτρονικές συσκευές εισόδου και εξόδου, καλώδιο USB για τη σύνδεση του ελεγκτή με τον υπολογιστή και περιλαμβάνει στο kit βάση στήριξης LEGO και αντίστοιχα τουβλάκια LEGO και βάση στήριξης LEGO για να προσαρτώνται οι συσκευές εισόδου-εξόδου. Από ό,τι παρατηρούμε, ο μικροελεγκτής είναι τοποθετημένος σε αυτό εδώ το πλαστικό κουτί, στο οποίο αναγράφονται οι θύρες για τις λειτουργίες του. Αυτές εδώ είναι οι θύρες για τις λειτουργίες του και επίσης περιέχει ενδείξεις φώτων λειτουργίας για διάφορες καταστάσεις, λήψη, εκτέλεση, μεταγλώτηση. Τώρα πάμε να δούμε τα επιμέρους στοιχεία του μικροελεγκτή. Λοιπόν, έχουμε τις ψηφιακές εισόδους-εξόδου. Είναι αυτές εδώ. D9, D8, D7, D6, D5. Υπάρχει μία SPI θύρα. Είναι μία σηριακή θύρα σύγχρονης επικοινωνίας. Υπάρχει η SOM θύρα που είναι η σηριακή επικοινωνία. Υπάρχει η 12C θύρα, η οποία είναι θύρα επικοινωνίας για διασύνδεση των πινάκων του Arduino. Υπάρχουν οι αναλογικές εισόδοι-εξόδοι εδώ πέρα. Υπάρχει, από εδώ γίνεται η τροφοδοσία μας, ενώ σε αυτό εδώ το σημείο είναι η θύρα USB. Ο μικροελεγκτής αυτός ανήκει στην οικογένεια των ελεγκτών Arduino. Λειτουργεί με μπαταρία 6V είτε από την τροφοδοσία USB του υπολογιστή της ταμπλέτας μας, ανάλογα τι επιθυμούμε να χρησιμοποιήσουμε κάθε φορά. Λοιπόν, τώρα θα περάσουμε στην παρουσίαση των βασικών συσκευών του συστήματός μας, που είναι πολύ βοηθητική όταν θέλουμε να τη χρησιμοποιήσουμε σε περιβάλλον προγραμματισμού. Λοιπόν, το πρώτο μας εργαλείο είναι ο αισθητήρας ήχου. Βλέπετε, αυτός είναι ο αισθητήρας ήχου που ανιχνεύει την ένταση του ήχου στο περιβάλλον. Αμέσως μετά έχουμε τον αισθητήρα πίεσης. Ο αισθητήρας πίεσης ανιχνεύει την πίεση. Βλέπετε ότι όλα τα εργαλεία μας, όλες οι συσκευές μας, έχουν έναν ειδικό κωδικό πάνω για να μπορούμε να τους ξεχωρίσουμε όταν θέλουμε να προχωρήσουμε σε προγραμματισμό. Αμέσως μετά έχουμε τον αισθητήρα αφής, όπου ανιχνεύει την αφή. Στη συνέχεια έχουμε τον αισθητήρα, τον ενεργοποιητή του ήχου, παράγει ήχο, και τον διακόπτη μαγνητικής πίεσης, ο οποίος ανιχνεύει το μαγνητικό πεδίο. Στη συνέχεια έχουμε τον αισθητήρα, ο οποίος ανιχνεύει το υπέρυθρο σήμα και τον πομπό υπέρυθρων, ο οποίος παράγει υπέρυθρο φως. Συνεχίζουμε με τον αισθητήρα θερμοκρασίας και υγρασίας, όπου όπως καταλαβαίνετε ανιχνεύει τη θερμοκρασία και την υγρασία του περιβάλλοντος, και στην συνέχεια έχουμε τον ενεργοποιητή του κόκκινου LED, όπου εκπέμπει κόκκινο φως. Δεν έχουμε μόνο κόκκινο φως, έχουμε και τον ενεργοποιητή του πράσινου φως. Βλέπετε τη διαφορά εδώ πέρα, είναι το πράσινο λαμπάκι, και έχουμε και αντίστοιχα τον ενεργοποιητή του κίτρινου LED. Στη συνέχεια και τον ενεργοποιητή βέβαια του μπλε LED. Στη συνέχεια έχουμε τον αισθητήρα φωτός που ανιχνεύει το φως του περιβάλλοντος, το ποτενσιόμετρο, όπου προσομοιώνει μεταβλητά αναλογικά σήματα. Έχουμε τον κινητήρα, όπου βοηθάει στην ενεργοποίηση ενός κινητήρα, το βλέπετε εδώ, και στην συνέχεια έχουμε τον σερβοκινητήρα,
Στην συνέχεια έχουμε τον ενεργοποιητή λέιζερ, ο οποίος εκπέμπει ακτίνα λέιζερ. Και τελειώνουμε σιγά σιγά με τον αισθητήρα παθητικών υπερήθρων, αισθητήρα κίνησης βασικά, που ανιχνεύει ακτινοβολίες υπερήθρων, τον αισθητήρα μαγνητικού πεδίου, ο οποίος, όπως καταλαβαίνετε, ανιχνεύει το μαγνητικό πεδίο, και στη συνέχεια έχουμε τη συσκευή διασύνδεσης ορισμένων περιφερειακών με τον μικροελεγκτή. Αυτό λοιπόν είναι το βασικό kit του S1 και γνωρίσαμε τα βασικά του στοιχεία. Καλή συνέχεια να έχετε.